Τέτοια όλα αυτά. Όχι όλα μπουρντού. Λοιπόν, χάρηκα πολύ, ευχές. Ναι, να είστε καλά. Εσείς έχετε οικογένεια, εσείς έχετε παιδάκια? Εμείς όχι, δυστυχώς, πάτε έχω χάσει εγώ ένα. Μη λες δυστυχώς, ο Θεός ξέρει. Ναι, εκεί ίσως είναι. Αγάπη είναι μεταξύ σας και να συνδεμένη. Όλες για τον άλλο να πονάει και να ενδιαφέρεται και ο έρωτας ψυχικός. Δεν γερνάει. Και πρέπει να υπάρχει εσάι έρωτας ψυχικός πρωτίστως. Άστος με δικό φεύγει, περνάει. Ο ψυχικός έρωτας η λαχτάρα του συντρόφου σου να είσαι ευτυχισμένη, να τις κακομάζει, να είσαι πάντα σε καλή, ευτυχισμένη, θέλει όλα και αντιστρόφως. Αυτός ο έρωτας ψυχικός πρέπει να προηγηθεί. Αυτός είναι, χάρηκα που είδα τον Χριστόδουλο. Μακαριστεί όλοι, ναι. Πόσο χάρηκα, αφού τον χάιδεψα. Πολύ μ' άρεσε ο άνθρωπος. Πολύ σωστά, πολύ και εμένα και εμένα. Ναι, αυτό μου χάιδεψα έτσι λες και ήταν δικό μου. Άρα και τα πράγματα είναι το όνομά τους.